Η σούζα. Η σούζα είναι κάτι που σίγουρα πρέπει να μάθουμε, να είμαστε πολύ εξοικειωμένοι, και πιο σημαντικό ακόμα είναι να μάθουμε να υπολογίζουμε την απόσταση και το ύψος που θέλουμε να πάει ο μπροστινός τροχός. Ξεκινάμε πάντα από τα απλά. Θέλουμε να μάθουμε τη σούζα χωρίς να χρησιμοποιούμε την δύναμη της μηχανής, αλλά το σώμα μας. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να μάθουμε να φορτίζουμε την μπροστινή ανάρτηση, γιατί αυτό είναι που θα μας βοηθήσει στην αποφόρτιση να σηκωθεί πολύ εύκολα η μηχανή. Αυτό γίνεται βέβαια με το λύγισμα στα γόνατα και αισθανόμαστε την φόρτιση που έχουμε στο μπροστινό. Κάνουμε μερικές δοκιμές για να αισθανθούμε αυτό το βύθισμα. Όταν η ανάρτηση αρχίζει να αποφορτίζει, τότε τραβάμε πίσω τη λεκάνη και αυτό από μόνο του, χωρίς τη βοήθεια του μοτέρ, αφήνει τη μοτοσυκλέτα, τον μπροστινό τροχό, να σηκωθεί. Μπροστά, πίσω. Από μπροστά, πίσω τη λεκάνη. Δεν τραβάμε με τα χέρια, όλο το σώμα μεταφέρεται πίσω. Κάνουμε αυτή την πρώτη άσκηση. Καλό είναι να γίνει σε μικρή ανηφόρα, είναι πιο εύκολο να αισθανθούμε μετά την πίεση, στην αποφόρτιση. Σηκώνεται μόνος του ο τροχός με λίγο κάτι. Δευτέρα ταχύτητα. Η μηχανή, πατάμε το συμπλέκτη ώστε να φρενάρει και να πέσει κάτω. Και το μπροστινό σύστημα, μπροστινή ανάρτηση, και με το πάτωμα του μπροστινού φρένου. Φρενάρουμε, αποφορτίζουμε, σηκώνεται η μηχανή, φρενάρουμε τώρα στην αρχή με το συμπλέχτη, έπειτα θα βάλουμε στο παιχνίδι και το πίσω φρένο. Το πίσω φρένο για να κατεβεί ο μπροστινός τροχός. Πριν από αυτό όμως αξίζει να κάνουμε μια άσκηση ώστε να αισθανθούμε τη δυνατότητα που έχει η μηχανή να είναι κάθετη προς το έδαφος. Σηκώνουμε σούζα και πάμε πίσω ώσπου να μην αισθανθούμε ασφαλείς και κατεβάζουμε τα πόδια στο έδαφος. Δείχνω την άσκηση.
Κάτι εξίσου πολύ σημαντικό είναι η προσγείωση. Κατά την προσγείωση ακολουθούμε τη συμπίεση που κάνουν οι αναρτήσεις με τα γόνατα και έτσι επιβαρύνουμε λιγότερο το σώμα μας και τη μοτοσυκλέτα. Καλή επιτυχία!